Τους χαιρετισμούς μας σε όλους τους φίλους και τις φίλες του Video Games 24. Αποφασίσαμε να φτιάξουμε ένα συνοδευτικό βιντεάκι, όπου βεβαίως μας δίνεται η δυνατότητα, μαζί με τα review, το οποίο θα σας δίνει τη δυνατότητα να βλέπετε λίγο περισσότερο από το πώς είναι το παιχνίδι και πώς είναι το gameplay γενικότερα. Ξεκινάμε λοιπόν με το The ABC Murders, με πρωταγωνιστή τον Ηρακλή Πουαρό. Σαφώς περισσότερες πληροφορίες για το παιχνίδι μπορείτε να αντλήσετε και μέσα από τα review μας, όπου γίνεται εκτενής περιγραφή για τον όσον είδαμε μέσα στο παιχνίδι. Απλά το βίντεο λειτουργεί κάπως επικουρικά και κάπως λίγο συμπληρωματικά για κάποιους που μεταξύ μας βαριούνται να καθίσουν να διαβάσουν όλο αυτό το κείμενο. Για να απαντήσουμε απλά στην ερώτηση, τελικά είναι καλό παιχνίδι ή όχι, η αλήθεια είναι κάπου ενδιάμεσα. Είναι κάπου ενδιάμεσα γιατί σεναριακά το παιχνίδι είναι πάρα πολύ όμορφο, καθώς όπως αναφέρουμε και μέσα στο review έχει να κάνει με το μυθιστόρημα της Αγκάθα Κρίστη, χωλαίνει όμως αρκετά σημεία στο gameplay. Και αυτό που οφείλεται στο γεγονός ότι υπάρχει μία επανάληψη, δηλαδή όπως βλέπετε και στην εικόνα, συνήθως πηγαίνετε σε μια σκηνή, έχει γίνει κάποιος φόνος, κάνετε κάποιες παρατηρήσεις για το γύρω περιβάλλον, εξετάζετε κάποιους υπόπτους, λύνετε στο ενδιάμεσο και κάποιους γρίφους και όλο αυτό, μέχρι εκεί. Γιατί ξανά μετά από την αρχή πρέπει να ακολουθήσετε τα ίδια βήματα για κάθε σκηνή με ακριβώς ίδιο τρόπο, χωρίς να αλλάζει απολύτως τίποτα. Με βάση και το απόσπασμα που βλέπουμε αυτή τη στιγμή, ένα άλλο ακόμα μελανό σημείο του gameplay είναι ότι σε μερικά σημεία σας δίνει την δυνατότητα το παιχνίδι να διαλέξετε ανάμεσα σε δύο επιλογές. Να, καλή ώρα, όπως το τετράγωνο και το τρίγωνο. Το θέμα όμως στην όλη ιστορία είναι το εξής, ότι μπήκα στον κόπο και πραγματοποίησα και ένα δεύτερο playthrough μέχρι ενός σημείου, στο οποίο ουσιαστικά δεν υπήρχε διαφοροποίηση στο σενάριο, ούτε στο να καταλήξεις σε κάποιο ενδεχομένο, σε εναλλακτικό σενάριο ή να καταλήξεις να βγάλεις διαφορετικό δολοφόνο ή σε διαφορετικά συμπεράσματα. Το παιχνίδι είναι τυποποιημένο, δεν αλλάζει απολύτως τίποτα. Βέβαια, άμα επιλέξεις την λάθος απάντηση, λάθος, ουσιαστικά δεν υπάρχει λάθος και σωστό. Αν επιλέξεις την πιο μη σωστή απάντηση, να το θέσουμε καλύτερα, παίρνεις λιγότερα ego points, τα οποία δεν χρησιμεύουν πουθενά στο παιχνίδι. Είναι μόνο καθαρά και μόνο για προσωπική ευχαρίστηση. Και κατά δεύτερον, ξεκλειδώνεις κάποια achievements μέσα στο παιχνίδι, ούτε καν τρόφι, στα οποία ενδεχομένως να έχουν μεγαλύτερη σημασία στο Steam, αλλά όχι στο PlayStation. Το απόσπασμα αυτό παρακολουθείτε, χωρίς βέβαια να υπάρχουν spoiler, τα έχω προσέξει αυτά, παρακολουθείτε τον τρόπο με τον οποίο λύνονται η πλειοψηφία των γρίφων στο παιχνίδι, το οποίο βέβαια αποτελεί και ένα πρόβλημα στον χρήστη της κονσόλας, γιατί όπως βλέπετε ο δείκτης που σε λίγο θα μετατραπεί σε χεράκι, προσπαθώντας να ανοίξω τα διάφορα συρτάρια για να τα εξερευνήσω, ο δείκτης κουράζει απίστευτα τον παίκτη, καθώς η όλη κίνηση γίνεται με τον δεξί μοχλό του PlayStation, του χειριστήριου του PlayStation, με αποτέλεσμα όσο και να βάλετε στις ρυθμίσεις το sensitivity, ο χειρισμός δεν υπακούει 100% στις κινήσεις σας. Γεγονός που μπορεί να σας εξοργήσει μέχρι και να σας απογοητεύσει σε αρκετά σημεία. Σε έναν άλλο γρίφο Φερρυπίν χρειάστηκε να μετακινήσουμε κάποιους δείκτες ενός ρολογιού, το οποίο ήταν σχεδόν αδύνατο, καθώς έπρεπε να πραγματοποιήσουμε απίστευτα τεράστιες κινήσεις με τον δεξί μοχλό. Το The ABC Murders είναι ένα καθαρό αιμο point and click adventure. Μπορεί να μην περιέχει αρκετούς γρίφους ή όσους γρίφους τουλάχιστον θα περιμέναμε από ένα adventure game. Παρ' όλα αυτά, και
βάζοντας στην άκρη οποιαδήποτε προβλήματα στο χειρισμό και στο gameplay που ουσιαστικά προκαλούνται μέσω του χειρισμού τα προβλήματα αυτά, αποτελεί ένα αξιοπρεπές adventure game, ειδικά για αυτούς που ξεκινούν τα πρώτα τους βήματα και ανακαλύπτουν το είδος αυτό των παιχνιδιών, το οποίο αξίζει να του ρίξετε μια ματιά, μόνο και μόνο για να δείτε ποιος κρύβεται πίσω από τις δολοφονίες. Να πούμε ότι η τιμή του παιχνιδιού δεν είναι ιδιαίτερα υψηλή, κάτι που το καθιστά προσιτό σε όλους. Βέβαια, προσωπική εκτίμηση είναι ότι λογικά μελλοντικά θα πέσει αρκετά. Μην σας πω ότι θα ενδεχομένως να το δώσει και το PlayStation Plus κάποια στιγμή στο μέλλον. Αυτή ήταν η άποψή μας για το The ABC Murders, το οποίο καταφέραμε και το παίξαμε στο PlayStation 4. Θα χαρούμε να ακούσουμε και τις δικές σας απόψεις, εφόσον το θέλετε, είτε σαν σχόλιο κάτω από το review, είτε ακόμα και σαν σχόλιο κάτω από το βίντεο που θα ανέβει στο κανάλι μας στο YouTube. Γιώργος Νανάκης για το Video Games 24.